Με αφορμή την παρουσίαση απόψε του βιβλίου με τίτλο «Παπασταύρος Παπαγαθαγγέλου από την Κύπρο στις Σεϊχέλες», φιλοξενούμε την συγγραφέα του βιβλίου, την κυρία Βαρβάρα Παπασταύρου Κορονιωτάκη. Θα μας δώσει ένα στίγμα του περιεχομένου του βιβλίου, στο οποίο σταχυολογούνται σειρά από άγνωστες μέχρι τούδε επιστολές του αείμνηστου Παπασταύρου Παπαγαθαγγέλου από τις Σεϊχέλες, όπου ήταν συνεξόριστος με τον Εθνάρχη Μακάριο, τον Μητροπολίτη Κυρηνίας Κυπριανό και τον δημοσιογράφο Πολύκαρπο Ιωαννίδη, γραμματέα της Μητρόπολης Κυρηνίας. Κυρία Κορονιωτάκη, καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας. Σημαντική η καταγραφή, το επισημαίνω γιατί ένας που ακούει ότι η θυγατέρα του Παπασταύρου Παπαγαθαγγέλου έγραψε βιβλίο για τον πατέρα της, θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι μια συναισθηματική έτσι καταγραφή μνημών και ιστορικών αναφορών του παρελθόντος κλπ. Η αλήθεια είναι ότι μετροφυλώντας κάποιος και μελετώντας το βιβλίο ανακαλύπτει ότι πρόκειται για ένα επιστημονικό σύγγραμμα με παραπομπές, με βιβλιογραφία κλπ. Δεν είναι έτσι ένα βιβλίο, είναι σημαντική ιστορική καταγραφή. Θέλω να σας ρωτήσω πρωτίστως να μας πείτε πόθεν προέκυψε η ιδέα για την συγγραφή αυτή. Θα σας απαντήσω και συγκεκριμένα σε αυτό που αναφέρατε πολύ σωστά. Θα έλεγα ότι με αυτόν τον τρόπο αποστασιοποιήθηκα συναισθηματικά. Έπρεπε να είναι ένα ιστορικό βιβλίο, να δώσει το ιστορικό πλαίσιο μέσα στο οποίο τοποθετείται η εξορία. Πρέπει να αναφέρω ότι όταν έγινε η εξορία, όταν ο πατέρας εξορίστηκε, βρισκόμουν στην πιο τρυφερή ηλικία της ζωής μου και δεν έχω καμία ανάμνηση από την μακρά απουσία του από το σπίτι. Άρα όντως και να θέλατε να καταγράψετε αναμνήσεις, δεν θα ήταν αυτό δυνατό. Έχω ακούσματα και διατήρησα ακούσματα στην πορεία του χρόνου, μεγαλώνοντας βέβαια. Θα σας εξομολογηθώ όμως ότι αποθούσα κάθε τι που είχε σχέση με αυτό το θέμα. Συνειδητά αποθούσα κάθε τι που είχε σχέση. Μετά το θάνατό του, ο πατέρας μας άφησε με πολύ φροντίδα ως παρακαταθήκη στον καθένα μας χωριστά σε φάκελο, πολύ ωραία μέσα, τις επιστολές που είχε απευθύνει από την εξορία. Και διαβάζοντάς τες, η μητέρα μας μητέρα σας, περισσότερο, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, η μητέρα έχω μελετήσει, ζητούσε ολοένα να τις διαβάσουμε ξανά και ξανά. Τότε γεννήθηκε υποσυνείδητα αυτή η επιθυμία να δω τι υπάρχει πίσω από όλο αυτό. Έδωσε, μην ξεχνάμε, πολύ πόνο και πολύ πίκρα στην οικογένειά μου αυτή η απουσία και αυτό το γεγονός. Κατανοητό και αντιληπτό, που δεν ήταν και σύντομο το χρονικό διάστημα της απουσίας αυτής. Όχι, δεν ήταν, γιατί αν σκεφτείτε ότι η εξορία στις Σεϊχέλες κράτησε 13 μήνες, μετά όμως δεν είχαν για 2 χρόνια οι εξόριστοι δικαίωμα να επιστρέψουν στην Κύπρο και συνολικά κράτησε 3 χρόνια. Η απουσία τους από το νησί, έτσι. Θέλω να σας πω κάτι ακόμα, το οποίο έτσι στην πορεία του δρόμου διαπίστωσα. Όπου ανέφερα στον ελληνικό χώρο και έξω ότι ο πατέρας εξορίστηκε στις Σεϊχέλες, επειδή οι Σεϊχέλες έχουν τον τελευταίο καιρό αναπτυχθεί τουριστικά και επειδή θεωρούνται ένας από τους ωραιότερους και εξωτικούς, προορισμούς, όλοι θεωρούν ότι τέτοια εξορία θα ήθελα κι εγώ. Λίγο πολύ πήγαν για εκδρομή, για διακοπές. Ήταν ένα τουριστικό συμβάν. Όμως δεν είχε καμία σχέση το ταξίδι, ένα ταξίδι στις Σεϊχέλες, και δεν είχαν καμία σχέση οι Σεϊχέλες του τότε και οι εξόριστοι ήταν τόσο εγκλωβισμένοι που το ονόμασα πολύ. Και στο τώρα να ήταν σε αυτές τις Σεϊχέλες, τον εξωτικό προορισμό, αν ήταν
εξορία θα ήταν εξορία. Καμιά εξορία δεν είναι γλυκιά, καμιά εξορία δεν είναι ωραία. Αναφέρω ότι δεν υπάρχει ωραία εξορία. Και μην ξεχνάμε ότι βρισκόντουσαν σε ένα εγκλωβισμένο χώρο που αποτελούσε εξορία στην εξορία. Έτσι, με σειρματοπλέγματα διπλά, με φύλακες σκύλους, με βέβαια δεσμοφύλακα και ούτω καθεξής, με πάρα πολλούς περιορισμούς, με πολύ ψυχολογικό, μεγάλο ψυχολογικό πόλεμο. Θέλω να μας μιλήσετε περισσότερο για αυτό τον ψυχολογικό πόλεμο, γιατί βγαίνει μέσα και από τις επιστολές του πατέρα σας, βγαίνει μέσα από όλη την καταγραφή, για να, αν θέλετε, αντικρούσουμε και την εικόνα αυτή που και λόγω της εξέλιξης των Σεϊχελών, αν θέλετε, μπορεί να δημιουργείται λανθασμένα και κακώς. Κοιτάξτε, κατά πρώτον είχαν να συμπληρώσουν και να υπογράψουν πάρα πολλές δηλώσεις που θυμίζουν λίγο πολύ, ο αναγνώστης θα το δει αυτό, θυμίζουν λίγο πολύ δηλώσεις που θα υπέγραφε ένας οποιοσδήποτε κατάδικος. Και αυτό δημιούργησε μια αντίδραση στους ιδίους, δηλαδή τους έβαλαν να υπογράψουν ότι δεν θα φύγω από τις Σεϊχέλες με την βοήθεια κανενός κλπ. Δηλαδή δεν θα αποδράσω ποτέ. Δεν θα δεχθώ τη βοήθεια κάποιου που θέλει να με βοηθήσει να αποδράσω. Μάλιστα, ακριβώς. Και το πρώτο ήταν αυτό, και κατά δεύτερον είχαν τη λογοκρισία, η οποία λογοκρισία δεν ήταν αυτού καθεαυτού εκεί το πρόβλημα. Το πρόβλημα που ήταν ότι αν δεν περνούσαν από λογοκρισία οι επιστολές που έστελναν οι ίδιοι ή που έπαιρναν από την κυβέρνηση της Κύπρου, μέσω της κυβερνήσεως της Κύπρου, το λέει και καθαρά. Της απεικιοκρατικής κυβέρνησης. Τι γινόταν? Έφταναν πολλές φορές στις Σεϊχέλες και πρέπει να επιστραφούν στην Κύπρο, να λογοκριθούν και μετά να επιστρέψουν και να παραδοθούν στους εξόριστους. Αυτό λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, και κάποιες δεν παραλαμβάνονταν, δεν δίνονταν. Ακριβώς, πάρα πολλά και τηλεγραφήματα το αναφέρουν στις επιστολές και ο Παπασταύρος ότι δεν εδόθηκαν. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό δημιουργούσε ακόμη μεγαλύτερη χρονοτριβή. Ο χρόνος ήταν, και τότε δεν υπήρχαν τα μέσα που υπάρχουν σήμερα, τα ταχυδρομικά και όλα αυτά. Ήταν πραγματικά... Θέλω να επισημάνω, είμαι βέβαιος ότι ο αναγνώστης θα το εντοπίσει και από μόνος του διαβάζοντας, αλλά μέσα από τις επιστολές του Παπασταύρου, κυρίως επαναλαμβάνω προς την μητέρα σας τότε, καταφέρνει με πολύ έξυπνο τρόπο, γράφοντας ιερέας ο ίδιος, θρησκευτικές επιστολές με παραπομπές στα Ευαγγέλια και με παραπομπές σε ψαλμούς κλπ. Αλλά καταφέρνοντας να ξεγελάσει πολλές φορές την απεικιοκρατική λογοκρισία και να στείλει εθνικά μηνύματα και να δώσει το μήνυμα «Συνεχίστε τον αγώνα, θα τα καταφέρουμε». Σε κάποιες περιπτώσεις τα καταφέραν και του εντόπισαν τέτοια αποσπάσματα και τα λογόκριναν. Αλλά περνούσαν πολλά. Και το αναφέρω σε υποσημείωσή μου ότι πίσω από τα θρησκευτικά, πίσω από όλες αυτές τις θρησκευτικές εικόνες και τα αποσπάσματα του Ευαγγελίου κρυβόντουσαν αυτά που δεν μπορούσε να πει καθαρά. Τα διάφορα, την πατριωτική, ας το πούμε, πλευρά. Μάλιστα, φανταστείτε ότι ακόμη και σε ποιηματάκια του έγινε λογοκρισία. Κόψανε ένα ολόκληρο στίχο. Ακόμα και στις πασχαλινές του ευχές. Ακόμα και στις πασχαλινές του ευχές. Επιτρέψτε μου έτσι δίκη ενός μικρού ψήγματος για να δώσουμε και την εικόνα στον κόσμο. Εδώ που διαμένουμε είναι ένα όμορφο μέρος. Επιστολή προς τη σύζυγό του, την Γιαννούλα. Το κάνει ακόμη πιο όμορφο η συναίσθηση ότι η αδικία που υφιστάμεθα δεν θα συνεχιστεί επί μακρόν. Το πιστεύουμε, είμεθα απολύτως βέβαιοι. Είναι ένα μήνυμα του ότι κρατήστε γερά, συνεχίστε εκεί. Αυτό είναι προσωρινό. Και
είναι διάχυτο σχεδόν σε όλες του τις επιστολές αυτό το συναίσθημα. Επιτρέψτε μου και η επιστολή όπου κατά το Πάσχα 13 Μαΐου αναφέρει έτσι μερικά ντοκουμέντα που συνέβαιναν εκεί και ότι λέει καθαρά ουδένα ευλάψαμε, ουδένα αδικήσαμε και είμαι βέβαιος ότι ο Θεός θα μας βοηθήσει πολύ σύντομα να συναντηθούμε. Και είναι και ένα από τα λογοκριθέντα αποσπάσματα εκεί. Ακριβώς, ναι, σημείωσα ότι ή θα μας βοηθήσει ο Θεός να ελευθερωθούμε και εμείς. Ακριβώς. Εντάξει, δεν θέλω να πούμε όλο το βιβλίο απ' έξω, διότι είναι καλά και ο αναγνώστης σε παρθένο μιαλό να το αφομοιώσει. Πείτε μας η παρουσίαση πότε, πού, η παρουσίαση θα γίνει στις 7.30 ώρα στην αίθουσα του Συνδέσμου Αγωνιστών, στην Προδρόμου, στο Στρόβολο. Ο κύριος ομιλητής θα είναι ο Πέτρος Παπαπολιβίου, ο καθηγητής Ελληνικής Ιστορίας Πανεπιστημίου Κύπρου. Και θα χαρώ πολύ να εξαίρετος συγγραφέας και ακαδημαϊκός και ο ίδιος. Ναι. Λοιπόν, καλοτάξιδο κυρία Κολονιδάκη, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή σας στην εκπομπή. Εγώ σας ευχαριστώ. Καταθέτω από όσο έχω μελετήσει ότι είναι μια εξαιρετική προσπάθεια με εξαιρετικό αποτέλεσμα και το συνιστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.